Αγαπητές φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Καλό μήνα. Σας καλωσορίζουμε και σας ευχαριστούμε που είστε εδώ σήμερα. Είναι ξεχωριστό το αντάμωμα με ανθρώπους που εκτιμάς. Πόσο μάλλον όταν η αφορμή του καλέσματος δεν είναι άλλη από τη νέα ποιητική συλλογή του Μιχάλη Μελαχρινούδη με τίτλο «Σύσσωμος». Δεν θα βρείτε την ποίηση πουθενά αν δεν κουβαλάτε λίγη μαζί σας. Διάβασα κάπου σε ένα απόφθεγμα και ψάχνοντάς το στο διαδίκτυο, να αναφέρουμε ότι λένε οι πηγές πως ο κύριος Ζουμπέρ Τζόζεφ το είχε γράψει αυτό. Το απόψινό λοιπόν κάλεσμα κουβαλάει μαζί του ένα σώμα εμπειριών, προσώπων, στιγμών, έναν κόσμο πολυφωνικό, γεμάτο φράξματα από μνήμες και σκεπές, εποχές και λέξεις όπου όλα συνυπάρχουν. Θα αναγνωστεί το ποίημα «Καλοκαίρι», σελίδα 35. Καλοκαίρι. Άλλο ένα καλοκαίρι που παλεύω να ξεφύγω από την ζωή του κόσμου. Κι ας ήταν τα δικά μου κλάματα που ξεσήκωναν τους γύρω, όταν μικρό παιδί αρνιόμουν πεισματικά να μπω. Τη φοβόμουν τη θάλασσα. Δεν την ήθελα. Τώρα στο πέλαγος μέσα βαθιά σαν κολυμπό, εκεί που η ακτή μοιάζει με γραμμή, γρήγορα να γυρίσω πίσω θέλω. Στις ομιλίες, τη φασαρία, τα γέλια τους. Φαίνεται πως τελικά στα κύματα βρήκα τη φωνή μου. Όλα έχουν θέση και μετατρέπονται σε στίγματα εσωτερικής γεωγραφίας του ανθρώπου. Του ανθρώπου που φθήρεται. Αγαπά, θυμάται, πονά, αλλά είναι διάσπαστος. Ο ποιητής παρατηρεί, εξομολογείται, θυμάται, ρωτά, συγχωρεί και μεταστοιχιώνει. Παλεύει να εντοπίσει τη θέση του ανάμεσα στο παρελθόν, στην οικογένεια, στην κοινωνία και στον ίδιο του τον εαυτό. Μοιάζει να γράφει με τη φωνή όλων ή για όλους. Σύσσωμος με τις φωνές που τον έπιασαν. Η μάνα, ο παππούς, η γιαγιά, το παιδί που υπήρξε, το παιδί που ίσως μεγαλώνει, όλοι αυτοί μιλούν μέσα από τα ποίηματα του Μιχάλη. Υπάρχουν λοιπόν άνθρωποι που όταν μιλούν για την ποίηση, στέκονται δίπλα στα ποίηματα. Φτάνει που ακούν και φτάνει που θυμούνται. Μοιάζει πιο πολύ σαν να ανοίγουν μια κουβέντα. Από εκείνες που ξεκινούν χαμηλόφωνα και καταλήγουν να λες «Αυτό ήθελα να πω κι εγώ, μα δεν ήξερα πώς». Ο επόμενος ομιλητής δεν είναι απλώς ένας ποίος του ποιητή, αλλά ένας συνοδοιπόρος στον χώρο της ποίησης και της πεζογραφίας, της ιστορικής τεκμηρίωσης και της ανθρώπινης ευαισθησίας που έρχεται να συνομιλήσει με το έργο. Κύριε Κώστα, έχετε το λόγο. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστούμε πρώτα απ' όλα για την παρουσία σας εδώ και την ανταπόκρισή σας στην πρόσκλησή μας. Προσωπικά ευχαριστώ πάρα πολύ τον Μιχάλη και ξέρει ότι το λέω από καρδιάς, δεν είναι τυπικό, για τη χαρά και την τιμή που μου κάνει, τη χαρά που μου δίνει και την τιμή που μου κάνει να πω δύο σκέψεις για το τελευταίο του βιβλίο. Είναι βέβαιο ότι υπάρχουν πολλοί τρόποι να προσεγγίσεις ένα ποιητικό έργο. Πολύ περισσότερο όταν γνωρίζεις τον άνθρωπο που το συνέθεσε, που το δημιούργησε. Ο ποιητικός λόγος, κατά την άποψή μου, είναι αξεδιάλυτα συνδεδεμένος με τον άνθρωπο που τον γέννησε. Αυτό ακριβώς συμβαίνει με την ποιητική συλλογή «Σύσσωμος» του Μιχάλη Μελαχρινούδη που παρουσιάζουμε απόψε. Ο Μιχάλης, για όλους εμάς που τον γνωρίζουμε, αλλά είμαι βέβαιος ακόμα και για άγνωστους αναγνώστες, δεν έχει ανάγκη από συστάσεις. Μας συστήνεται με το λόγο, με το έργο του. Το πρώτο χαρακτηριστικό, ήδη από την προηγούμενη ποιητική συλλογή του με τίτλο «Εν αρχή είναι ο λόγος», είναι η ευθύτητα και η αμεσότητα. Χωρίς να προσπαθεί να κρυφτεί σε περίτεχνα
σχήματα και εκφραστικά μέσα, ο Μελαχρινούδης αναζητά πρώτα και κύρια τον τρόπο να επικοινωνήσει άμεσα και λιτά με τον αναγνώστη. Προσοχή όμως, ο λόγος είναι λιτός, αλλά σε καμιά περίπτωση δεν είναι φτωχός. Οι λέξεις είναι επιλεγμένες προσεκτικά. Το ζητούμενο είναι η αδιαμεσολάβητη επικοινωνία με τον αποδέκτη του έργου. Δεν θέλω τίποτε άλλο παρά να μιλήσω απλά, να μου δοθεί τούτη η χάρη. Έγραφε πριν από χρόνια ο Γιώργος Σεφέρης στο Γέροντα στην Ακροποταμιά. Αυτό προσπαθεί και ο Μιχάλης, να μιλήσει απλά. Και πιστέψτε με, δεν είναι καθόλου εύκολο. Οι θεματικές λοιπόν της συλλογής, της δεύτερης ποιητικής συλλογής του Μιχάλη Μελαχρινούδη Σύσσωμος, απλώνονται και αγκαλιάζουν πολύπλευρες πτυχές αυτού του πολύπλοκου πεδίου που είναι τελικά η ίδια η ζωή. Παιχνίδια της μνήμης, σκιές από το παρελθόν, στιγμιαίες αισθήσεις, αποθυσάβριση στιγμών, είναι όλα αυτά που χαρακτηρίζουν το ποιητικό έργο. Θα επικαλυστώ δύο στίχους που χρησιμεύουν και ως γενικότερο μότο της συλλογής. Κάπου αναρωτιέται λοιπόν ο ποιητής, ο Μιχάλης. Έχω χρόνο ακόμα. Αλήθεια έχεις? Ας δούμε αυτή τη σύντομη φράση ως κλειδί ανάγνωσης. Πίσω από τον ποιητικό λόγο κρύβεται η ανάγκη για έκφραση, ο πόθος για επικοινωνία. Ο χρόνος, που νοείται άλλοτε ως σύντροφος, άλλοτε ως αντίπαλος, είναι πάντα παρόν, αλλά δεν περισσεύει. Μοιάζει να ζει ο δημιουργός σε μια αντίστροφη μέτρηση. Γι' αυτό και η έκφραση είναι άμεση. Θέλει να διατηρήσει ζωντανές, αποτυπωμένες στο γραπτό λόγο, μνήμες και σκέψεις. Σε μια δημιουργική ενότητα, λοιπόν, συνυπάρχουν οι μνήμες της παιδικής ηλικίας, οι αισθήσεις από εποχές που παραμένουν άσβεστες, η αθωότητα συνυφασμένη με την νοσταλγία, η συνείδηση των χρόνων που περνούν. Τι θέλει, τι επιδιώκει ο ποιητής? Να μην αφήσει όλο αυτό το συναίσθημα στη σκόνη και στη λύση. Η ποίηση είναι η ρήξη με τη σιωπή. Η έκφραση είναι το αντίδοτο στην αφωνία. Ακούστε πώς το διατυπώνει εμβληματικά σε ένα στίχο. Τα μεσημέρια μόνο του καλοκαιριού, κάτι στριγγές φωνές διαπερνούν που και που τις γερμένες μπαλκονόπορτες, τις τρύπιες σίτες. Αυτή είναι η φωνή του ποιητή, η φωνή που διαπερνά τη σιωπή. Βήμα με βήμα, αυτή η δημιουργική απόδοση στιγμών απλώνεται, αγκαλιάζει πτυχές μη αναμενόμενες. Από το παλιό οικογενειακό αυτοκίνητο στα σπίτια που αλλάζουν στο διάβα του χρόνου, στην εφηβική ποδοσφαιρική φανέλα. Όλα είναι πηγές συγκίνησης, ζωγραφίζονται με ευαισθησία, είναι ζωντανά εντός της ποίησης, θησαυροί ανεκτήμητοι που δεν γίνεται να μείνουν πίσω. Μαζί τους συνυπάρχουν το αίσθημα της απώλειας, ο έρωτας στην πιο καθαρή του μορφή, τα πρόσωπα οικεία και αγαπημένα στην απλότητά τους, ο φόβος μπροστά στον χρόνο που περνάει, αλλά και η αποτύπωση της άδολης χαράς. «Βυθίσου στη χωρητεία των απλών πραγμάτων» είναι ο τίτλος ενός από τα πολύστιχα ποίηματα που κλείνει τη συλλογή. Αυτό είναι κατά τη γνώμη μου το πρόταγμα, το δημιουργικό στίχημα πρόκληση που χαρακτηρίζει τη δουλειά του Μιχάλη Μελαχρινούδη. Και έρχομαι στο ερώτημα που οφείλουμε να απαντήσουμε. Τι είναι, τι αντιπροσωπεύει για το Μιχάλη η ποίηση? Για μένα η απάντηση βγαίνει από τον ίδιο του τον λόγο. Η ποίηση είναι σμίξιμο, επαφή, επικοινωνία. Δεν είναι κάτι που σε διαχωρίζει, αλλά κάτι που σε σμίγει, σε φέρνει πλάι στον αναγνώστη. Δεν είναι κάτι που σε κάνει διαφορετικό, αλλά μια σπουδή, μια δοκιμασία που σε φέρνει πιο κοντά με όποιον ή όποια τύχει να σε διαβάσει. «Εμείς τραγουδάμε για να σμίξουμε τον κόσμο», έγραφε πριν χρόνια ο Γιάννης Ρίτσος. Γι' αυτό και ο λόγος του Μελαχρινούδη είναι διάφανος. Είναι πολύσιμος, αλλά όχι κρυπτικός.
Δεν αναζητά τον εντυπωσιασμό, ανιχνεύει και βρίσκει τη γνήσια συγκίνηση, μια συνθήκη ταυτότητας με τον αναγνώστη. Ο ποιητής μοιράζεται και επειδή μοιράζεται το κάνει με τον πιο ευθύ τρόπο. Είχα την ευκαιρία προσωπικά να το ζήσω αυτό από κοντά, συμμετέχοντας μαζί με τον Μιχάλη και άλλους συνοδοιπόρους σε αυτή την όμορφη συλλογική περιπέτεια της ποίησης που κρατάει 5 χρόνια με την έκδοση του Σύστου. Το μόνο μου άγχος του Μιχάλη, αλλά και όλων μας, είναι πώς θα φέρουμε τον ποιητικό λόγο κοντά στο συμπολίτη, κοντά στη συμπολίτισσα. Μακριά από τετριμένα κλισέ που θεωρούν τους ποιητές και τις ποιήτριες κάτι πέραν του κόσμου τούτου. Άλλοτε τα καταφέρνουμε, άλλοτε όχι. Σημασία έχει όμως ότι διαρκώς το προσπαθούμε. Σε πείσμα όσων μιλούν για μια στεγνή άνυδρη εποχή, όλοι μας, και ο Μιχάλης ανάμεσά μας, τόσο με το προσωπικό του έργο όσο και με τη συμμετοχή στο συλλογικό εγχείρημα, υπερασπιζόμαστε μια άλλη, διαφορετική θέαση των πραγμάτων. Έβλεπα τώρα πόσα κρυμμένα τη μαλφή έπρεπε να σώσω, πόσες φωλιές νερού να συντηρήσω μέσα στις φλόγες, όπως έχει πει ο αγαπημένος και του Μιχάλη Μανώλης Αναγνωστάκης. Αυτό, επιτρέψτε μου να το πω, είναι και το νόημα της συμμετοχής και της συνεργασίας. Μίλησα πριν για συλλογικότητα και αυτό είναι ίσως ένα ακόμα νήμα για να ακολουθήσουμε στην ανάγνωση του σύσσωμου. Η αγωνία για το συλλογικό μέλλον, για το μέλλον μας ως πόλης, ως νησιού, τελικά ως κοινωνίας. Αυτή η αγωνία διαπερνά τα ποίηματα της συλλογής. Άλλωστε ο δημιουργός είναι στρατευμένος ως μάχημος εκπαιδευτικός σε ένα κατεξοχήν χώρο συλλογικής προσπάθειας, αυτών της εκπαίδευσης. Δεν μένει αδιάφορος και πώς θα μπορούσε σε όσα συλλογικά μας καθορίζουν, μας εμπνέουν, αλλά και μας πληγώνουν. Σε αυτό το ιδιαίτερο πεδίο υπάρχει ο κοινωνικός αντίλαλος από όσα συμβαίνουν γύρω μας. Μια απάντηση στην ιδιώτευση, στην απομόνωση, στην αδιαφορία. Είναι οι στιγμές που το προσωπικό γίνεται συλλογικό, που η αίσθηση γίνεται ματιά κοινωνική. Είτε μιλάει για την προσφυγιά, τη φτώχεια, την καταπίεση, τη ματαίωση συλλογικών ονείρων, είτε μιλάει για τον πόλεμο, το σφαγείο και τις μανούλες με τα μαύρα μαντήλια, ο ποιητής είναι ταυτόχρονα δέκτης και πομπός ενός λόγου καταγερτικού, με ευαίσθητη ματιά, αλλά κοφτερή έκφραση. Άλμα στα 13, σελίδα 62. Σε έχω δει να κάνεις τέτοιο άλμα. Τότε που η ομάδα μπάσκετ του σχολείου σου έβαλε το νικητήριο καλάθι και έπαιρνε το πρωτάθλημα. Έξω από το εξεταστικό κέντρο, μόλις ανακοινώθηκαν τα αποτελέσματα και είχες πετύχει στις εξετάσεις της ξένης γλώσσας. Σε εκείνη τη φωτογραφία, ξέχνιαστη, με τις φίλες σου δίπλα στο κύμα, συναγωνιζόσασταν ποια θα πετύχει την καλύτερη πόζα. Όταν γύρισε και σε κοίταξε εκείνο το αγόρι που τόσο σου άρεσε, αλλά εκείνος ο χαζός τίποτα. Κι όμως εκεί, στο άλμα σου, ένας αετός να σε γραπώσει από το μακό μπλουζάκι, το τυραντάκι σου και να σε προσγειώσει μαλακά στην αμμουδιά. Ένας κολυμπητής, ένας βουτυχτής να σου πει τα χέρια μπροστά, σώμα κάθετο, πόδια μαζεμένα στην τέλεια βουτιά. Τώρα θα ήσουν στην παραλία. Θα στέγνωνες κάτω από τον ζεστό ήλιο. Θα μάζευες την πετσέτα στο σακίδιο, κινητό στο χέρι. Και μαμά, τι θα φάμε? Έρχομαι. Το αριθμητικό 13 αναφέρεται στην ηλικία του κοριτσιού που έχασε τη ζωή του στο μάτι. Δεν δικαιούμαστε να σωπαίνουμε, μοιάζει να μας λέει ο Μελαχρινούδης. Ακούστε κάποιους στίχους. Και έπειτα, σαν στέκομαι καμπόσος σε αίθουσα μεγάλη και μιλώ γλώσσα κατανόητη και ξένη. Αυτά τα μάτια τα μεγάλα άδεια στο πάτωμα πέφτουν. Στοίχημα να έρθει γρήγορα ο καιρός που δυνατά γελούν και πάλι.
Με τους στίχους αυτούς που γεννιούνται από την άμεση διδακτική εμπειρία του ποιητή, το μεγάλο ζήτημα της αλληλεγγύης γίνεται απλός καθημερινός στόχος που χωρίς αυτόν δεν έχει νόημα η ποίηση, ούτε η ίδια η ζωή. Και ακόμα, και εδώ μας αγγίζει ιδιαίτερα, η αποτύπωση της συλλογικής αίσθησης του χώρου που ζούμε όλοι και όλες μαζί. Στην ευτυχέστερη διατύπωση, γλυκόπικρη φυσικά, στο ποίημα «Επαρχία είναι». Ακούστε ένα στίχο. «Το παιχνίδι εξουσίας. Σε βλέπω, κάνω πως όχι. Με βλέπεις, κάνεις πως όχι». Εδώ ο Μιχάλης μοιάζει να το έγραψε με το χέρι όλων μας, σκιαγραφώντας με 1000 μικρές πινελιές το τοπίο, το κοινωνικό τοπίο μέσα στο οποίο ζούμε και εκφραζόμαστε. Ας μου επιτραπεί μια ακόμα παρατήρηση. Ο Μελαχρινούδης ζει και δημιουργεί μέσα στον τόσο γνωστό και οικείο σε εμάς μικρό κόσμο της Χίου. Συναντάμε εικόνες γνωστές και οικίες. Με την τέχνη του όμως μετασχηματίζει την επαρχιακή μας καθημερινότητα σε αναζήτηση και δημιουργίας. Το μικρό, το οικείο μεταμορφώνεται. Και έτσι αυτός ο κόσμος ο μικρός γίνεται μέγας, για να θυμηθούμε και τον Ελίτη. Έχω τη γνώμη, με όσα προηγουμένως περιέγραψα, ότι μπορούμε να δούμε με μια ματιά το επίτευγμα της δεύτερης ποιητικής συλλογής του Μιχάλη Μελαχρινούδη. Θα διακρίνουμε μέσα από το λόγο του τη δική του ματιά. Μια ματιά ευαίσθητη, τρυφερή, σε στιγμές νοσταλγική, αλλά ταυτόχρονα μια ματιά που δεν χαρίζεται. Έχει την τόλμη αλλά και την ενάργεια να γνωρίζει και να κατανοεί τα γύρω συμβαίνοντα. Επιχειρεί να γεφυρώσει το φαινομενικό χάσμα ανάμεσα στο καθημερινό, το θεωρούμενο κοινό και κοινότοπο και στη μοναδική αίσθηση που καταγράφεται ποιητικά. Απηχεί ατόφια την αγάπη του δημιουργού για την ποίηση και τη διαρκή του προσπάθεια να αποτυπώσει στον ποιητικό του λόγο όσα ζει, νιώθει, αντιλαμβάνεται. Πιστεύω ότι το καταφέρνει. Και εμείς γινόμαστε κοινωνοί αυτής της προσπάθειας, αυτού του μόχθου, με το ευτυχές, κατά τη γνώμη μου, αποτέλεσμα. Αγαπητοί φίλοι, αγαπητές φίλες, είμαι βέβαιος ότι ο καθένας και η κάθε μια θα αποκομίσει τα δικά του στοιχεία, τις δικές του γεύσεις και μυρωδιές από την ανάγνωση της συλλογής. Εκεί κρύβεται βέβαια το μεγαλείο της ποίησης, στην προσωπική προσέγγιση, στην προσωπική συνομιλία με τον λόγο του ποιητή. Γι' αυτό και θα κλείσω εδώ την προσωπική μου κατάθεση, ευχαριστώντας τον Μιχάλη για το έργο που μοιράζεται μαζί μας. Και βέβαια ευχόμενος να ζήσουμε σύντομα τη δημιουργική του συνέχεια, η οποία είμαι σίγουρος ότι θα υπάρξει. Επιτρέψτε μου όμως να κλείσω αυτή τη σύντομη αναφορά με μερικούς στίχους του Γιώργου Σαραντάρη, του σημαντικού Γιώργου Σαραντάρη, που περιγράφουν αυτό που είμαι βέβαιος ότι ο Μιχάλης Μελαχρινούδης κατανοεί σε βάθος, όπως φαίνεται και από το έργο του. Το ποίημα του Σαραντάρη λέγεται «Δεν είμαστε ποιητές, σημαίνει». Δεν είμαστε ποιητές σημαίνει φεύγουμε, σημαίνει εγκαταλείπουμε τον αγώνα, παρατάμε τη χαρά στους ανίδεους, τις γυναίκες στα φιλιά του ανέμου και στη σκόνη του καιρού. Σημαίνει πως φοβόμαστε και η ζωή μας έγινε ξένη, ο θάνατος βραχνάς. Σας ευχαριστώ. Η ποίηση δεν γράφεται εκ μέρους του εαυτού μόνο. Γίνεται μαρτυρία και φορέας άλλων. Δίνει την υπόσχεση πως όλα τα επιμέρους, όλα τα φωνητικά και άφωνα στοιχεία συγκλίνουν. Ό,τι χωρίστηκε ή λησμονήθηκε, επιστρέφει ενωμένο. Ένας ψήθυρος που γίνεται σώμα. Ο τίτλος «Σύσσωμος» αποτυπώνει αυτό το συλλογικό βίωμα όχι ως άθροισμα νερών, αλλά ως αδιάσπαστο σύνολο εμπειρίας και ταυτότητας. Ως πρόταση ύπαρξης, ως ένα έργο τέχνης που αντί να διαιρεί, προσκαλεί στη μνήμη, στην αγάπη, στη ζωή. Για τη Δώρα που φοιτά παράλληλα στο τμήμα θεάτρου της Σχολής Καλών Τεχνών του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης και στην τάξη μονοδείας,
του Κρατικού Οδείου Θεσσαλονίκης, η ποίηση, όπως κάθε τέχνη, δεν είναι ποτέ μονοσήμαντη. Κουβαλά μορφή, περιεχόμενο, ρυθμό, γλώσσα και φωνές πολλές. Και γι' αυτό ακριβώς μιλά στον καθένα διαφορετικά, όπως πολύ ωραία τόνισε στην προηγούμενη παρέμβαση και ο κύριος Κωστής. Και τον προσκαλεί να θυμηθεί, να εμπλακεί, συμμετοχή ουσιαστική. Κάθε ποίημα είναι ένα βλέμμα σε μια στιγμή, μια μετατόπιση στο χρόνο και στο σώμα. Τα καλοκαίρια δεν είναι μόνο εποχές, είναι μνήμες που μένουν πάνω στο δέρμα. Χρόνος υπαρκτός και υπολογίσιμος. Η νιώτη δεν είναι μόνο ηλικία, είναι άλμα, είναι φόβος, μα είναι και στροφή στο θαύμα της ζωής. Και μια φλέβα που πάλεται είναι το ρεύμα της ύπαρξης που τη διασχίζει. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστούμε πολύ που μας τιμήσατε με την παρουσία σας. Θα ήθελα να ευχαριστήσω από καρδιάς αρχικά τον κύριο Μελαχρινούδη και τις εκδόσεις Παρατηρητής της Θράκης για την τεράστια αυτή χαρά και τιμή να συμμετάσχω σε αυτή την παρουσίαση πλάι σε τόσο αξιόλογους ανθρώπους. Θαυμάζω περιόριστα όλους όσους παλεύουν για την τέχνη και όλους όσους προωθούν την καλλιτεχνική έκφραση και ιδιαίτερα τον Μιχάλη για το στένος, το πάθος και το ταλέντο του. Θα μου επιτρέψετε λοιπόν να εκφράσω κι εγώ εν συντομία το δικό μου πάθος με αφορμή το προσωπικό ταξίδι της ανάγνωσης της ποιητικής συλλογής Σύσσωμος. Η τέχνη είναι έκφραση. Είναι ο τρόπος με τον οποίο εξωτερικεύουμε σκέψεις, αγωνίες, ανακαλύψεις, στοχασμούς. Όλα αυτά είναι αντιδράσεις σε γεγονότα του εξωτερικού και εσωτερικού κόσμου που προκαλούν μεταβολές, μας ταρακουνούν, μας στιγματίζουν. Αυτό άλλωστε επιβεβαιώνεται και από τους νόμους της φυσικής. Δράση, αντίδραση. Σε κάθε αλληλεπίδραση σωμάτων, για κάθε δράση μιας ορισμένης δύναμης, υπάρχει και μία αντίδραση. Η τέχνη είναι αντίδραση. Ένα τόσο οδά ερέθισμα αρκεί για να γεννήσει συναισθήματα θυελλώδη, χαοτικά, τόσο έντονα που μας ζαλίζουν. Απόδειξε πως είμαστε ζωντανοί. Ανταποκρινόμαστε σε αυτά τα ερεθίσματα, εκφράζουμε συναισθήματα, ασκούμε κριτική, υψώνουμε λόγο, κλειδονιζόμαστε, απορούμε, αντιδρούμε. Και γιατί σε αυτό το τόσο προσωπικό ταξίδι της καλλιτεχνικής έκφρασης να χρησιμοποιώ πρώτο πληθυντικό? Γιατί η τέχνη επιζητά ανταπόκριση. Στην πραγματικότητα είναι μια διαδικασία συλλογική, κοινωνική, σύσσωμη. Αυτή λοιπόν είναι η δική μου ανάγνωση της ποιητικής συλλογής Σύσσωμος. Μια προσπάθεια αναγνώρισης της ατομικής ρουτίνας ως μια οικουμενική πραγματικότητα. Η προσωπική εμπειρία διοχετεύεται στο κοινό, που άλλοτε ταυτίζεται, άλλοτε προβληματίζεται, άλλοτε ανακαλύπτει άγνωστες πτυχές του ανθρώπου. Πόσο ίδιοι και ταυτόχρονα πόσο διαφορετικοί είμαστε τελικά. Στις 3 ενότητες της συλλογής διάβασα τον κόσμο μέσα από τα μάτια του Μιχάλη. Προσπάθησα όμως να δώσω τις δικές μου απαντήσεις. Ενότητα πρώτη. Έχω χρόνο ακόμα. Αλήθεια έχεις? Ναι, έχω. Γιατί τον χρόνο τον μετρώ σε καλοκαίρια. Γιατί ακόμα ανακαλύπτω την ομορφιά σε μικροσκοπικές λεπτομέρειες, όπως ο πρωινός καφές, το ξέστρωτο κρεβάτι, τα πολύχρωμα μανταλάκια της μπουγάδας. Γιατί ακόμα δεν έχω αρχίσει ένα ποίημα αγάπης. Γιατί στους πόνους νιώθω ζωντανή. Γιατί πορεύομαι στου χρόνου την πυρά που σώματα και ανθρώπους κατακαίει. Ενότητα δεύτερη. Πάθη και σταύρωση χωρίς ανάσταση. Αυτήν προσδοκούμε. Η ιστορία αποδεικνύει ότι έχουμε παγιδευτεί σε έναν φαύλο κύκλο παθών, καταστροφών, πολέμων, ξεριζωμών. Οι συμφορές διαδέχονται η μία την άλλη, προκαλώντας εκ νέου κάθε φορά κύματα δυστυχίας και πόνου. Κάθε άνθρωπος κουβαλάει τον δικό του σταυρό. Το βάρος του παρελθόντος, το φόβο του παρόντος, την ανασφάλεια του μέλλοντος. Όταν όμως καταφέρουμε να ευαισθητοποιηθούμε και να αναγνωρίσουμε τα σφάλματα των προηγούμενων, θα μπορέσουμε να εξασφαλίσουμε στους επόμενους την ελπίδα της Ανάστασης. Και σε αυτό πιστεύω ακράδαντα ότι μπορεί να συμβάλλει
η τέχνη. Και έτσι οδηγούμαστε στην τρίτη ενότητα. Πήρα μολύβι και χαρτί. Γιατί? Γιατί απλώς το ήθελα. Γιατί ένιωσα την ανάγκη να εκφραστώ. Γιατί ένιωσα την ανάγκη να επικοινωνήσω και να μοιραστώ ένα μέρος του εαυτού μου. Με αυτές τις σκέψεις οδηγήθηκα στην επιλογή των 3 ποιημάτων που συμπεριλήφθηκαν στη σημερινή παρουσίαση. Γιατί ήθελα να βρω τη φωνή μου σε ό,τι αγαπώ. Να ουρλιάξω για αυτά που με πονούν, να θυμίσω στον εαυτό μου το θαύμα της ζωής. Όπως γλαφυρά παρουσιάζει το ποίημα «Η Φλέβα», το οποίο θα μου επιτρέψετε να σας διαβάσω. Η Φλέβα, σελίδα 82. Παρατηρώ την κεντρική φλέβα στο εσωτερικό του αριστερού μου χεριού. Κατεβαίνει μέχρι τον καρπό, καλοσχηματισμένη και ρέουσα. Με τον δείκτη του δεξιού χεριού πιέζω τη μικρότερη. Τη βγάζω για λίγο από τον δρόμο της και εκείνη ευέλικτη και σπιρτζόζα επανέρχεται γρήγορα για να συνεχίσει το έργο της. Το έργο αυτό το τυχαίο, το αθόρυβο, το ασταμάτητο, που μου δίνει και σήμερα άλλη μια ευκαιρία να ακούσω σε αυτά τα λίγα δευτερόλεπτα σιωπής μέσα στους ήχους τη φωνή να λέει «Μην ξεχνάς το θαύμα της ζωής, να αγαπάς, να αγαπιέσαι». Όσο κρατάει το θριαμβευτικό φινάλε στο έργο του Μπετόβεν για έχορδα. Ένα βράδυ πανσέλινου Αυγούστου, με χειροκρότημα δυνατό και χέρια κόκκινα, ζεστά και ζώντα. Ευχαριστώ πολύ. Η φωνή της επόμενης ομιλήτριας θα μας υπενθυμίσει πως η ποίηση δεν διαβάζεται με έναν τρόπο μόνο, όπως άλλωστε και η ίδια η ζωή. Εισάγει το πλαίσιο προσέγγισης, όχι για να περιορίσει, αλλά για να το ανοίξει, ενθαρρύνοντας το διάλογο με τον αναγνώστη. Μιλά για τη γλώσσα, για τη ποίηση που ζει όντως στο οργανισμό, με δομή, μορφή και περιεχόμενο. Και μας οδηγεί με άριστη διπλωματία στην καρδιά της απόψινής συνάντησης. Στο βίωμα που γίνεται κοινό και στη μνήμη που γίνεται σώμα. Την παρέμβαση της κυρίας Νέλης Μιχαλακοπούλου, γλωσσολόγου και ηταστικού, θα την παρακολουθήσουμε βιντεοσκοπημένη. Καλησπέρα σε όλους, στους κοινούς μας γνωστούς και στους άγνωστους φίλους που έχουν έρθει εδώ απόψε για να τιμήσουμε και να γνωρίσουμε τον κύριο Μιχάλη Μελαχρινούδη, τον αγαπημένο Μιχάλη για μένα. Εννοείται ότι με λυπεί που δεν είμαι μαζί σας, ώστε να μπορέσουμε να έχουμε μια συζήτηση σε πραγματικό χρόνο και να έχω τη χαρά να σας συναντήσω διαζώσεις, αλλά ας είναι. Οι περισσότεροι από εσάς είμαι σίγουροι ότι γνωρίζετε τον Μιχάλη ως μια δρόσα προσωπικότητα στοιχείο, με πολλές ιδιότητες. Σίγουρα θα αναφέρω το αποτύπωμά του ως δασκάλου και ως συναδέλφου, ως πατέρα και αγαπημένου συζύγου και σίγουρα πιστεύω ως συνοδοιπόρου, συναθλητή και φίλου για πολλούς από εσάς. Η σημερινή εκδήλωση είναι αφιερωμένη στο Μιχάλη, επιτρέψτε μου, θα αναφέρομαι σε αυτόν με το μικρό του όνομα, γιατί έτσι τον έχω μέσα στην καρδιά μου από τα πολύ μακρινά γυμνασιακά και ηλικιακά χρόνια, ώστε να τον κοιτάξουμε με μια άλλη ματιά, να τον κοιτάξουμε ως δημιουργό, ως αθλητή αυτή τη φορά στο σκληρό στίβο της ποίησης. Σε αυτό το σημείο είναι η ώρα να ευχαριστήσω πραγματικά και από καρδιάς και δεν είναι σχήμα λόγου αυτοοδεικτική ευχαριστία που γίνεται από τους ομιλητές προς τους διοργανωτές των εκδηλώσεων. Ευχαριστώ λοιπόν τις εκδόσεις Παρατηρητής της Θράκης που πραγματικά με τιμήσανε, προτείνοντάς μου να πω 2 λόγια για το νέο ποιητικό έργο του Μιχάλη Μελαχρινούδη, τον Σύσσωμο. Και μιας και ο λόγος στις εκδόσεις, το πρώτο πράγμα που εξοργεί κάποιος όταν κοιτάζει ένα βιβλίο είναι η πρώτη εντύπωση του ποιοτικού αποτελέσματος. Ο Σύσσωμος λοιπόν, ως τέλειη πραγμάτωση, ως βιβλίο καθ' αυτό, είναι μια εξαιρετική δουλειά και από άποψη υλικών, στισίματος και βεβαίως από την άποψη της επιμέλειας. Και εδώ τα εύσημα πάνε στην κυρία Τζέννη Κατσαρή Φαβιάδη. Το εξώφυλλο είναι υποδειγματικό. Το κόκκινο ομαλό καμπύλο φιλικό σχήμα χαράζεται, υποδέχεται και εγκυμονεί μια χειρόγραφη άναρχη μαύρη μονοκοντιλιά. Εδώ
μια ψυχαναλυτική ερμηνεία της εικόνας που δημιουργήθηκε για εξώφυλλο θα είχε πολύ ενδιαφέρον. Αυτή η λιτή και δραματική σύνθεση, η οποία συνομιλεί αισθητικά και με το αντίστοιχο εξώφυλλο της πρώτης δουλειάς του Μιχάλη, το Εναχήνο λόγος, εντυπώνεται απευθείας πάνω στο νευρικό σύστημα. Είναι ένα ωραίο βιβλίο που θα χαίρεται κάποιος να το έχει στη βιβλιοθήκη του ή πάνω στο γραφείο του. Συγχαρητήρια λοιπόν στις εκδόσεις Παρατηρητής και βεβαίως στον κύριο Νεκτάριο Μουρδικούδη, ο οποίος, όπως βλέπω, έχει αναλάβει και το στήσιμο όλες αυτές τις εκδηλώσεις. Τώρα θα σας πω πώς θα κινηθώ από εδώ και πέρα. Το κινηθώ είναι σχήμα λόγου, ώστε να μην χαθείτε ούτε εσείς ούτε εγώ. Θα σας πω επιγραμματικά τη δομή της παρέμβασής μου, δηλαδή το πώς σκέφτηκα να μιλήσω για το σύσσωμα. Θα σας πω δηλαδή πώς εγώ τον διάβασα και κάποιες από τις διαδρομές που ακολούθησε η σκέψη και η καρδιά μου για να βυθιστώ μέσα του. Στην αρχή θα βάλω ένα μηδαμινό, στοιχειώδες θεωρητικό πλαίσιο για το πώς ακουμπάω εγώ. Νομίζω ότι όλοι έτσι ακουμπάνε, ακόμα και αν αυτό δεν είναι συνειδητό, ακόμα και αν αυτό δεν έγινε ξεκάθαρο μετά από τόσα χρόνια που κάθομαστε στα τρανία, πώς ακουμπάμε ένα έργο τέχνης, το οποιοδήποτε έργο τέχνης. Και αυτό που θα πω αφορά και τη λογοτεχνία και ειδικά εν προκειμένου την τέχνη της ποίησης. Τα έργα τέχνης είναι οργανισμοί και ως τέτοια έχουν δομή, μορφή και περιεχόμενο. Θέλω να πω ότι όταν ερχόμαστε σε επαφή με δημιουργήματα, αυτά φτάνουν προς εμάς με μια συγκεκριμένη μορφή, η οποία, στην περίπτωση της λογοτεχνίας ή της ποίησης, είναι οι γλωσσικές επιλογές του δημιουργού. Στις πιο ευτυχισμένες περιπτώσεις, αυτές οι επιλογές μπορεί να είναι τόσο ιδιαίτερες, ώστε να μπορούμε να καθορίσουμε έναν ποιητή μόνο και μόνο από τη γλώσσα του, από το χαρακτηριστικό του ύφος. Οι γλωσσικές επιλογές αυτές, παραδείγματος χάρη, αν θα έχει ομοιοκαταληξία και μέτρο, αν θα έχει εσωτερικό ρυθμό στην περίπτωση της ελεύθερης ποίησης, που σταματάει ο στίχος οπτικά και που αρχίζει ο επόμενος, η εσωτερική διαίρεση του ποίηματος σε στροφές, αν θα περιέχει λόγιες εκφράσεις, αν θα έχει ντοπιολαλιά, αν το νόημα θα περνάει στον επόμενο στίχο, αν τα λέει ο ποιητής ή δεν τα λέει όλα, αν θα έχει στρωτή σύνταξη ή ελλειπτικό λόγο, αν λειτουργεί με εικόνες ή με συλλογισμούς, ακόμα και η ύπαρξη ή ανυπαρξία στίξης και πιάς, όλα αυτά είναι γλωσσικές επιλογές και δεν είναι μόνες αυτές που ανέφερα. Όπως καταλαβαίνετε, η σύνθεση ενός ποίηματος απαιτεί μια πολύπλευρη και πολυεπίπεδη, δηλαδή το περιεχόμενο, τα μηνύματα, τις ιδέες, πώς αλλιώς να το πω. Πάμε λοιπόν στο σύσσωμο για να σχολιάσουμε δομή, μορφή και περιεχόμενο. Θα κάνω και σχόλια για κάποιες γλωσσικές επιλογές του ποιητή. Ο σύσσωμος λοιπόν χωρίζεται σε τρία διακριτά μέρη. Ο τρόπος που έχει στηθεί το βιβλίο μας βοηθάει να τα ξεχωρίσουμε μεταξύ τους. Υπάρχει ένα γραφιστικό μοτίβο που διαφοροποιεί και οπτικά τις τρεις ενότητες. Η πρώτη ενότητα με το χαρακτηριστικό τίτλο «Έχω χρόνο ακόμα, αλήθεια έχεις?» περιέχει 31 ποίηματα και είναι η πιο εκτεταμένη του βιβλίου. Η δεύτερη, με τίτλο «Σταύρωση χωρίς Ανάσταση, αυτήν προσδοκούμε», αποτελείται από 15 ποίηματα και η τελευταία, που είναι και η πιο βραχία, με τίτλο «Πύρα και μολύβι και χαρτί», περιέχει 9 ποίηματα. Αυτός ο τριμερής καταμερισμός των ποιημάτων δεν είναι τυχαίος. Φαντάζομαι ο ποιητής θα σας εξηγήσει και ο ίδιος πώς ακριβώς το σκέφτηκε. Όμως αυτή η δομή για μένα αιτιολογεί πλήρως τον τίτλο της συλλογής, δηλαδή τη λέξη σύσσωμος. Στην πρώτη ενότητα, την εκτεταμένη, ο Μιχάλης μιλάει για το σώμα του, το πραγματικό, βιολογικό του σώμα, ως φορέα και υποκείμενο, αλλά και, εδώ είναι το που είναι ενδιαφέρον, και ως αντικείμενο των εμπειριών του, αλλά και της προσωπικής του ιστορίας. Στη δεύτερη ενότητα ποιημάτων, ο ποιητής εστιάζει στο ιστορικό και κοινωνικό σώμα και μιλάει για τη δική του ιστορία και τις δικές του πληγές. Η καταληκτήρια ενότητα αφορά το σώμα της ποίησης. Ο ποιητής μιλάει με ποίηση για την ποίηση, ένα θέμα που απασχολεί πάντα τους ποιητές που σέβονται τον εαυτό τους. Τρία σώματα λοιπόν
το προσωπικό βιολογικό, το ιστορικό κοινωνικό και τέλος το ποιητικό, για μένα συνθέτουν και αιτιολογούν τον τίτλο «Σύσσωμος». Τώρα θα επιλέξω και θα σχολιάσω μερικά ποίηματα από κάθε ενότητα. Έχω χρόνο ακόμα. Αλήθεια, έχεις? Ο Μελαχρινούδης βγαίνει από το σώμα του για να μιλήσει γι' αυτό. Το βάζει απέναντί του, το ακούει, το θυμάται και το φαντασιώνεται. Το επεκτείνει και το προβάλλει στον άξονα του χρόνου. Το σώμα του μέσα από τους γεννήτορες και προγόνους, αλλά και το σώμα του επεκτηνόμενο στους επιγόνους του. Και βέβαια γίνεται αναφορά σε όλες τις ουσιώδεις σχέσεις που εμπλέκεται ο ίδιος με τη σωματική του σωματικότητα. Ας μου επιτραπεί αυτή η περίπου ταυτολογία. Έτσι πάμε σε συγκεκριμένα ποίηματα. Έχουμε το «Οδύ στο σώμα», στο άνοιγμα της συλλογής, πώς αλλιώς. Ο ποιητής βγαίνει από το σώμα του και του μιλάει. Μιλάει στο παιδικό, στο εφηβικό, στο νεανικό του σώμα, στο σώμα των πρώιμων ερώτων. Σε δεύτερο πρόσωπο, σε ένα κλίμα που θυμίζει το εμβληματικό «Θυμήσου σώμα», το Καβάφη. Το ποίημα πόνει και πόνει. Τα πρώτα σημάδια της φθοράς της ηλικίας συγκρίνονται με τον βοβό και αμήλυτο πόνο των εφήβων και των νέων που δεν τολμούν να γευτούν, έγκλειστοι μπροστά σε οθόνες. Χ κεφαλαίο κάθετο κάπα κεφαλαίο. Στο ποίημα με τον κρυπτικό τίτλο, εγώ το διαβάζω «Χρόνος καιρός», ο ποιητής προβάλλει το νεανικό του σώμα στο γεροντικό του σώμα. Είναι αυτή η γνώση της φθοράς και του θανάτου που τον εμποδίζει ή τον δυσκολεύει να εισπράξει με την ίδια θερμότητα αυτά που μέχρι τώρα του έδιναν χαρά και έμπνευση. Ακολουθεί το ποίημα που δίνει τον τίτλο στην ενότητα «Έχεις χρόνο αλήθεια, έχεις». Το ποίημα έχει τον τίτλο «Έχεις». Θα το διαβάσω αυτό το ποίημα γιατί είναι μικρό και για μένα ίσως το ποίημα που θα διάλεγα σε μια ανθολογία. Γιατί είναι πυκνό και απόλυτα ενδεικτικό της προσωπικότητας και του τρόπου που γράφει ο Μιχάλης ο Μελαχρινούδης. Ακόμα και όποιος δεν ξέρει προσωπικά τον Μιχάλη καταλαβαίνει τη σημαίνουσα θέση που έχει στην καρδιά του η ομάδα του και τη σημασία του αθλητισμού στη διαμόρφωση της προσωπικότητάς του. Έχεις. Σε ένα προπορευόμενο Opel Vectra του 88 επιβιβάστηκαν κατά σειρά η Καραπιάλης, ο Καραταΐδης, ο Ολέγ Προτάσοφ, ο Αρκέτας Παναγούλιας και ο Νίκος Σαρκάνης. Βγήκαν και απόμεινε ο δαφνοστεφανωμένος, ξεθοριασμένος πια, να αιωρείται στο καθρεφτάκι του παρμπρίζ. Γνωρίζω αυτόν που ακολουθεί το Βέκτρα. Έχουν χρυσίσει τα μαλλιά του πια, ίδια με εκείνου του συναδέλφου τότε που 10 με 12 χρόνια πριν, ίσως και λίγο περισσότερα, κοιτώντας τον σκεφτόταν «Έχω χρόνο ακόμα». Αλήθεια, έχεις? Αφήνω λίγο χρόνο να το χωνέψουμε. Ακολουθεί το ποίημα «Μετακομίσεις». Όλη η ζωή του ποιητή, κινηματογραφικά μονοπλάνα. Πρόκειται για ένα ποίημα αυτοβιογράφηση με αφορμή τα διάφορα σπίτια στα οποία έζησε. Αυτό το ποίημα μπορεί πραγματικά να δραματοποιηθεί. Έχει όλη τη σκηνοθεσία μέσα του. Ακολουθούν τα ποίηματα με τους τίτλους «Συναντήσεις», «Μπουγάδα», «Φασίνα». Ο ποιητής μιλάει για τα γνώριμα και φευγαλαία επεισόδια της καθημερινότητας, για το μικρό κόσμο του σπιτιού και της γειτονιάς. Μετά έχει μια μικρή υποενότητα που περιέχει τα ποίηματα «Καλοκαίρι», «Μεσημέρια καλοκαιριού», «Νύχτα καλοκαιριού» και «Από καλό καιρό». Καταλαβαίνουμε ότι το καλοκαίρι ως εποχή αποτελεί έναν προνομιακό χώρο και χρόνο για τον Μιχάλη να γράψει και να αναστοχαστεί. Με τους ιδιαίτερους ήχους του, τις μεσογειακές συνήθειες και την πανταχού παρούσα θάλασσα. Τα ξέρουμε αυτά που λέει ο Μιχάλης,
αλλά μας έκανε τη χαρά να τα μαζέψει και να μας τα δώσει πυκνά και καλοδιατυπωμένα. Εμένα πολύ με άγγιξαν τα βήματα ενός επίμονου και σοφού, λέω εγώ, συντρόφου. Απευθύνονται μεν στο κορίτσι που μυρίζει βανίλια, όμως το ποίημα που θα διαβάσω είναι ένα ποίημα ιδιωτικό που απευθύνεται στους συντρόφους μας δημοσίως. Το ποίημα τιτλοφορείται «Άριστη διπλωματία». Για μένα άλλο ένα διαμάντι της συλλογής που πρέπει όλοι μας να το διαβάσουμε. Ο ποιητής εδώ μας χειραγωγεί στην επιμονή και την υπομονή για τις σχέσεις που έχουν κουραστεί, όμως βρίσκουν τον τρόπο να αντέχουν. Διαβάζω λοιπόν. Άριστη διπλωματία. Πλησιάζω προκεχωρημένο φυλάκιο, είναι η άκρη του μαξιλαριού σου. Μου λες μη, επιτίθεμαι και σου, καταφέρνω κέριο φιλί, ξανά και ξανά. Μου λες εντάξει, τώρα φύγε, αποσύρωμαι κι εγώ αξιοπρεπώς. Έδωσα φυλάκια, πήρα μερικά, επιστρέφω πίσω στις φίλιες γραμμές. Γυρνώ την πλάτη, γυρνάς την πλάτη, στα σκοτεινά, το ένα χέρι ψαχουλεύει τ' άλλο. Χρόνια τώρα συνεχίζουν τις συνομιλίες επί της συνοριακής γραμμής. Ευχαριστούμε, Μιχάλη. Η ενότητα κλείνει με την απότηση φόρου τιμής στους άμεσους προγόνους, παππούδες, μια ενιγματικά παρούσα εν τη απουσία της μητέρα, συγγενείς και ιστορίες τους, ως διαμορφωτές της πολιτικής τους συνείδησης. Έτσι υπάρχει το ποίημα για τους άντρες, η αναφορά στον παππού του, στον Ελοχήτη, αναφορά στη γιαγιά, ανάπτυξη πολιτικής συνείδησης, αναφορά στους προγόνους του και στις πολιτικές τους επιλογές. Και η ενότητα κλείνει με το ποίημα «Αποχωρισμός», όπου ο πατέρας αποχωρίζεται το γιο και ξαναζεί το τραύμα παρόλη την εκλογήκηση. Πάμε τώρα στη δεύτερη ενότητα, πάθη και σταύρωση χωρίς Ανάσταση. Αυτήν προσδοκούν. Σε αυτή την ενότητα, ο Μελαχρινούτης στρέφει τη ματιά του στην κοινωνία, τις ανισότητες και τις σχέσεις εξουσίας και στον εμάτινο κύκλο της ιστορίας. Εδώ βλέπουμε τον πολίτη και δάσκαλο, απόλυτα ευαισθητοποιημένο απέναντι σε συγκεκριμένα μας κοινωνικά και ιστορικά φαινόμενα, πράγμα πολύ φυσικό για τον Μιχάλη, που αγαπάει την ιστορία, αγαπάει την προφορική ιστορία και τις προσωπικές ιστορίες του κάθε ανθρώπου. Έτσι, παρελάβουν και αναδεικνύονται από την ευαίσθητη ματιά του οι ξεχασμένοι της ιστορίας, άστεγοι, επέτες, πρόσφυγες, ο εγκλισμός του COVID, το μόνο πεζό που περιέχει συλλογή, η τραγωδία στο Μάτι, το ποίημα Άλμα στα 13, η δολοφονία του Άκη Καμπανού στο γήπεδο. Οι αναφορές του ποιητή στην κοινωνία και την ιστορία είναι κάτι που δεν μας ξενίζει καθόλου. Ο Μιχάλης είναι συνειδητός πολίτης, έχει ανοιχτά τα μάτια του και την ψυχή του στην ανάγνωση του ιστορικού παρόντος. Αλλά νομίζω ότι για αυτή την πλευρά του ποιητή είναι αρμοδιότερος να μιλήσει και με την ιδιότητά του ως ιστορικού ο κύριος Ζαφύρης. Θα προχωρήσω στην τελευταία ενότητα, που όπως είπα στην αρχή περιλαμβάνει κείμενα που αφορούν το ίδιο το σώμα της ποίησης. Σύμφωνα με τα λόγια του ίδιου του ποιητή, μιλούν για πράγματα που αφορούν τον ίδιο όταν γράφει ως ποιητής. Όταν οι ποιητές μιλούν για το πώς γράφουν, είναι μεγάλο ευτύχημα για τον αναγνώστη, γιατί ακριβώς τον παίρνουν από το χέρι, τον βοηθούν να γίνει μάρτυρας της ίδιας της ποιητικής διαδικασίας, του τρόπου που οι ίδιοι σκέφτονται και δουλεύουν για να κατασκευάσουν ένα ποίημα. Πήρα μολύβι και χαρτί λοιπόν. Στο πρώτο κείμενο της ενότητας, ο ποιητής δοκιμάζεται στη μικρή φόρμα και μπορώ να πω ότι είναι υπέροχα επιγραμματικός. Το κάθε μικρό ποίημα, σύνολο 24, γράφεται κάτω από το κεφαλαίο γράμμα του ελληνικού αλφαβήτου. Για παράδειγμα, στο ε,
περπατώ ερημιά, φορώ αδιάβροχο ψηλόβροχο. Ή το πι. Πι. Ονειρεύομαι μια ωραία πόρτα, ένα ανοιχτό παράθυρο, παίρνω φόρα και κλειδώ. Δέστε τι ωραία το σχήμα του γράμματος με την πόρτα, το παράθυρο και οι ωραίες του παρηχήσεις, του πι, ή στο σίγμα. Τέλος, είπες, όμως εκείνο το σίγμα σε καίει ακόμα. Δεν είναι. Το ποίημα «Αγόρι καλοκαίρι». Αυτός είναι ο Μιχάλης. Ένα στρογγυλό ποίημα που σχολιάζει τη σχέση της ποίησης με τη ζωή και τη ζωή ως ποίημα. Η ποίηση διαβάζεται ή η ζωή είναι η ίδια ποίηση. Το τελευταίο ποίημα που θα διαβάσω εδώ είναι το Τρίποντο. Εδώ έχουμε μια καθαρή διατύπωση του τι θεωρεί ο ποιητής ολοκληρωμένο ποίημα. Πάλι ο τίτλος παρμένος από το χώρο του αθλητισμού. Τρίποντο. Ένα ποίημα θαρώ ποτέ δεν είναι τελειωμένο. Απλά ολοκληρώνεται αυτό που στην άψα της στιγμής συνέλαβες ως μια πιθανότητα από τις άπειρες του λόγου. Τρίποντο δεν είναι για να σου σώσει την παρτίδα στο τελευταίο δευτερόλεπτο. Πιο πολύ μοιάζει με εκείνη την παρέα που χρόνια λέει το Σάββατο. Κι όμως εκείνο το παιχνίδι δεν το έχει παίξει ακόμα. Ο Μιχάλης εδώ μας λέει ότι τίποτα δεν είναι συντελεσμένο τελειωτικά. Και θα είχε πολύ ενδιαφέρον να μας εξηγήσει πώς ο ίδιος χρησιμοποιεί τις τήξεις στη συλλογή του και αν αυτό έχει σχέση με την μη οριστική, την μη ολοκληρωμένη, την ανοιχτή μορφή των ποιημάτων του. Δεν θέλω να σας κουράσω περισσότερο, έτσι κι αλλιώς αυτό που έχει τη μεγαλύτερη σημασία είναι να πάρετε στα χέρια σας την ποίηση του Μιχάλη, να τη διαβάσετε και να την ερμηνεύσετε με τον δικό σας τρόπο. Είμαι σίγουρη ότι ο Μιχάλης θα χαρεί πολύ να την κουβεντιάσετε μαζί του. Να πω μια πρόταση και πίσω. Ο Μιχάλης είναι λόγια του ιδίου, λέει, δεν φτάνει μόνο το εγώ, είναι και το εμείς. Αυτή η σχεδόν μακριγιάνια διατύπωση μας δείχνει ότι ο Μιχάλης θέλει να είναι δημιουργός με την ακριβή ετυμολόγηση της λέξης. Δηλαδή θέλει να γράφει για το Δήμο του, για τους συμπολίτες του, για όλους εμάς. Ένα είναι σίγουρο. Ο Μιχάλης βρίσκεται τίμια μέσα στην ποίησή του. Δεν φοράει προσωπία, είναι αυτός που ξέρετε, αλλά μας έκανε την τιμή να μας αφήσει να δούμε τον κόσμο μέσα από τα δικά του μάτια. Ο Μιχάλης, κλείνοντας τη συλλογή του, γράφει ένα ποίημα ευχή για τον ίδιο και για την τύχη που θα ήθελε να έχει η ποίησή του στο μέλλον. Δεν θα το διαβάσω γιατί πιστεύω ότι είναι ένα από τα ποίηματα που πρέπει να διαβαστεί ζωντανά στη συνάντησή σας. Πρόκειται για το ποίημα Φάρι και προσωπικά του εύχομαι ολόψυχα να γίνει ένας. Σας ευχαριστώ όλους που υπερμείνατε μια βιντεοσκοπημένη παρέμβαση. Μιχάλη, την αγάπη μου, αγαπητοί φίλοι, να έχετε μια πολύ όμορφη συνάντηση. Καλή συνέχεια. Σύσσωμος είναι ο κόσμος των ποιημάτων. Όχι επειδή συμφωνεί, αλλά επειδή συνυπάρχει, συνεχίζεται, επιμένει. Είναι ένας τίτλος στάση ζωής. Να κουβαλάς όλο τον κόσμο σου, μέσα σου, όχι σαν βάρος, αλλά σαν σώμα ενιαίο που κινείται, θυμάται, συναισθάνεται. Και ο Μιχάλης ανήκει εκεί, σε εκείνον τον κόσμο. Είναι παρόν. Του δίνει σχήμα, φωνή και τόπο μέσα στο λόγο και μέσα από το λόγο. Γίνεται φάρος. Οι φάροι
Σελίδα 83. Μου αρέσει ο νηφάρι. Είχα κι εγώ τέτοιους, που έλαμψαν και λάμπουν για μένα. Στις δυσκολίες κυρίως, εκείνη που χρειάζεται το φως τους. Θα ήθελα να γίνω κι εγώ κάποτε φάρος, για να έχω γύρω μου βαρκάκια, με πανάκι στο γυαλό και αργότερα περήφανα βαπόρια, να τα θωρώ και να τα καμαρώνω. Εγώ, ο φάρος. Μιχάλη, ευχαριστούμε πάρα πολύ και την τιμή για την πρόσκληση και την ευκαιρία. Είμαι τόσο τυχερός και τόσο ευγνώμων και τόσο συγκινημένος με όλα αυτά που άκουσα. Από την αγαπητή Δώρα, τη μικρότερη της παρέας, που πραγματικά ήμουν βέβαιος όταν κυρίως είδα αυτή τη συνέντευξη που έδωσε εδώ σε ένα τοπικό κανάλι πριν από λίγο διάστημα, και από την πρώτη στιγμή την είχα στο μυαλό μου για τον τρόπο, τον ώριμο τρόπο που μιλάει, για τον τρόπο που σκέφτεται, για το πώς αντιλαμβάνεται την τέχνη που ήδη έχει ξεκινήσει να υπηρετεί. Ήθελα να είναι εδώ και να διαβάσει σήμερα και σε ευχαριστώ θερμά τώρα για τη δική σου τη ματιά. Για τον συναγωνιστή και ομοτράπεζο και συνάδελφο φίλο τον Κώστα, τον Ζαφύρη, που και με το Σύστρο τα 5 χρόνια που είμαστε μαζί σε αυτό το συλλογικό δημιούργημα, γιατί θέλω να μοιραστώ μαζί σας και συμφωνώ απόλυτα με τον Κώστα ότι ναι μεν η ποίηση μπορεί να είναι μια ατομική δημιουργία, μπορεί να είναι ατομική ανάγνωση όταν διαβάζεις ποίηση, όταν γράφεις, αλλά όπως είπε πολύ εύστοχα και η Νέλη, ο δημιουργός απευθύνεται στο Δήμο. Ζεις μέσα σε μια κοινότητα, είσαι μέλος μιας κοινότητας. Εμένα προσωπικά είναι η καθημερινότητα από όλα όσα ακούσατε και όλα όσα καταλάβατε, η κινητήριος δύναμη της ποίησης. Όμως δεν θα μπορούσε η ποίηση αυτή να γραφτεί και να διαβαστεί στο κενό. Γράφεται και διαβάζεται, έχει δημιουργηθεί, ζει και αναπνέει μέσα σε συγκεκριμένες συνθήκες, μέσα σε συγκεκριμένο τόπο. Όπως είπε και ο Κωστής, επαρχία είναι. Ήμουν ασίγουρος για την αγαπητή την Αρετή, γιατί το έχει ξανακάνει. Είναι τόσο ευγενική, είναι έτσι μια έρημη φιγούρα, η οποία πάντα μαγεύει και εμένα προσωπικά. Σε ευχαριστώ θερμά, Αρετή, για τη σημερινή, για το σημερινό συντονισμό με επιμέλεια, και φυσικά άντεξα και δεν είδα το βίντεο της αγαπητής Νέλης Μιχαλακοπούλου που το είχε στείλει στην ομάδα μας. Ήθελα να το απολαύσω βήμα με το βήμα, λεπτό με το λεπτό. Με την Έλλη μας συνδέουν τα χρόνια τα μαθητικά και τα εφηβικά. Η Νέλη ήταν πάντα για μένα μια φιγούρα πάρα πολύ αγαπητή, καθόταν στο πίσω θρανείο και στα μαθήματα του Κορμού και στα μαθήματα της Δέσμης. Και έχω ακόμα εκείνο το κόκκινο βιβλίο της 3ης Λυκείου, που εγώ κάθομαι στο μπροστινό θρανείο, εκείνη πίσω έχει σκιτσάρει ένα σκίτσο με μένα και με μια ξανθομαλούσα συμμαθήτρια, και από κάτω έχει γράψει μια αφιέρωση γύρω στο Μάη του 1988. Έχει ακολουθήσει το δικό της δρόμο. Είναι ποιήτρια και η ίδια. Πρόσφατα μάλιστα κυκλοφόρησε η πρώτη της ποιητική συλλογή, την οποία σας τη συστήνω ανεπιφύλακτα. Ο τίτλος είναι «Στάσιμο κύμα» στις εκδόσεις Τέτρα. Αξίζει να διαβαστεί. Εμένα προσωπικά με άγγιξε και μου αρέσει πάρα πολύ, και εύχομαι και ελπίζω είτε ως Σύστρο είτε ως φίλοι της βιβλιοθήκης και μέσω κάποιας άλλης συλλογικότητας να την καλέσουμε και να την απολαύσουμε και εδώ στοιχείο. Μιας και η Νέλη Μιχαλακοπούλου είναι μισή Χιώτισσα. Η οικογένειά της από την πλευρά της μητέρας της κατάγεται από Χίο. Ο πατέρας της υπηρέτησε χρόνια στην εκπαίδευση και ο αδελφός της επίσης ήταν μαθητής όπως και εκείνη του πρώτου γυμνασίου και του πρώτου λυκείου της Χίου. Πέρα από τα ευχαριστώ ως εντολοδόχος των εκδόσεων παρατηρητή, θέλω να σας δώσω ένα μικρό δώρο που έφτασε για σας, οπότε μου επιτρέπετε.
Αυτό είναι για σένα, Αρετή. Αυτό είναι για σένα, Κωστή. Και αυτό είναι για σένα, Δώρα. Και με την ευκαιρία αυτή θέλω να πω δύο λόγια για τις εκδόσεις Παρατηρητή, γιατί πραγματικά είμαι πάρα πολύ τυχερός. Είμαι πάρα πολύ τυχερός που είμαι στην ομάδα αυτή, στην ομάδα των εκδόσεων Παρατηρητής, όταν το 2020 και μέσα στην περίοδο COVID είχαν κάνει ένα κάλεσμα σε συγγραφείς για να γράψουν μικροδιηγήματα των 100 λέξεων και αυτά να βγουν σε ένα συλλογικό εγχείρημα. Τα έσοδα του εγχειρήματος πήγαν στο περιοδικό Σχεδία των Άστεγων της Αθήνας και η ευγένεια και ο τρόπος που με αντιμετώπισαν ήταν από την αρχή για μένα κάτι μοναδικό. Και όταν τους έστειλα τη συλλογή την πρώτη, το Εναρχήνο Λόγος, η οποία είχε κακοπέσει, είναι η αλήθεια, και ήταν έτοιμη να πεθάνει, το λέω κυριολεκτικά και μεταφορικά, γιατί πραγματικά πιστεύω ότι και η ποίηση κάποιες φορές ίσως έχει ημερομηνία λήξης. Αν αυτή η συλλογή δεν είχε βγει τότε, δεν θα είχε βγει ποτέ. Η αγαπητή Τζέννη Κατσαρή-Βαφιάδη, εκδότρια, μου απάντησε αμέσως ότι ήταν ενθουσιασμένη και της άρεσε και από εκεί ξεκίνησε η δική μας συνεργασία. Είναι ένας εκδοτικός οίκος εκεί στην άλλη άκρη της Ελλάδας, στην Κομοτηνή, ο οποίος είναι πολυσχηδής, έχει δικό του ραδιόφωνο, έχει δική του εφημερίδα, έχει μια πάρα πολύ δυνατή εκδοτική ομάδα, έχει μια γραφιστική ομάδα και όλα όσα αυτά αναφέρθηκαν σήμερα για το εξώφυλλο, για την επιμέλεια, είναι δουλειά πολλών ανθρώπων για να στέκομαι σήμερα και να κάθομαι εγώ εδώ ανάμεσά σας και ανάμεσα σε αυτή την παρέα και να έχω στα χέρια μου δύο ποιητικές συλλογές. Τους οφείλω πάρα πολλά και τους ευχαριστώ θερμά για μια ακόμα φορά. Η Νέλη έβαλε κάποια ζητήματα και θα πω έτσι δύο πράγματα. Αναφορικά με τον τίτλο «Σύσσωμος», νομίζω έπεσε σε όλα μέσα. Βέβαια, ακούγοντάς την, θέλω να σας πω ότι εμένα ο τίτλος μου γεννήθηκε αμέσως. Όταν η συλλογή πια ήταν έτοιμη και όχι έτοιμη με την έννοια της επιμέλειας και σε αυτά τα τρία μέρη, εννοώ έτοιμη σαν σώμα κειμένων. Ότι είχα πλέον έναν αριθμό 54-55 ποιημάτων που εγώ ως Μιχάλης θεώρησα ότι είναι άξια, όπως λέει και ο Γιάννης ο Βούλγαρης, ο φίλος Γιάννης, να μην χαλάσουμε χαρτί, να μην κόψουμε κι άλλα δέντρα. Ο τίτλος ήρθε μπουμ αμέσως αυτός. Η ερμηνεία που βέβαια έχει κάνει η Νέλη με βρίσκει σύμφωνο. Νομίζω και από την επιμέλεια που έγινε μετά από την κυρία Κατσαρή-Βαφιάδη και από τον Νεκτάριο τον Μουρδικούδη έχουν πέσει πιάνω. Ο Σύσσωμος αυτό προσπαθεί. Την ατομικότητα ως ένα σώμα, αλλά όχι μόνο, μαζί με τα συναισθήματα, μαζί με τη μνήμη και λόγο που φέρει το κάθε σώμα. Από την άλλη, μία ποιητική φωνή που προσπαθεί μέσα από διασπάσεις, σιωπές ή θρήματα να βγάλει τελικά μια ενιαία φωνή. Και από την άλλη όμως και ένα κάλεσμα συλλογικότητας. Το ανέφερε και ο Κωστής πριν με το Σύστρο, το ανέφερε και η Νέλη πάρα πολύ εμφατικά, μιλώντας για το Δήμο. Και ξαναλέω, αν και αφορμή είναι η ατομική κατάθεση ενός ποιητή, ο όρος σύσσωμος μπορεί να λειτουργήσει και κοινωνικά, σαν κάλεσμα όλων. Ας είμαστε δηλαδή παρόντες, σύσσωμοι με την ποίηση, με την ανάγκη για λόγο και έκφραση, στην αλήθεια του κάθε ενός και της κάθε μίας από εμάς. Επίσης είπε για το εξώφυλλο. Ψυχαναλυτικά δεν ξέρω, είναι και η κόρη μου εδώ πίσω πρόσφατα πτυχιούχος ψυχολογίας, δεν ξέρω αν θέλει να το πιάσει, και εδώ η αγαπητή Μερσίνα επίσης, η οποία φοιτά στο τμήμα ψυχολογίας, δεν ξέρω αν θέλει να το πιάσουν έτσι. Όντως έγινε μία συζήτηση με την γραφιστική και την εκδοτική ομάδα, έστειλαν κάποια πράγματα, στείλαμε κι εμείς κάποιες απαντήσεις. Η αλήθεια είναι ότι έχω μια πάρα πολύ δυνατή και έτσι οικογένεια που έχει λόγο σε αυτά και σε αυτά που γράφω όταν τους τα διαβάζω, αλλά και στα εγχειρήματά μου. Και είχαμε κουβεντιάσει και με τον Πέτρο και με τη Βάντα μου και με την Αλεξάνδρα για το αν μας αρέσει και αν δεν μας αρέσει, και υπήρχε και μια άλλη επιλογή και τελικά φτάσαμε σε αυτό.
Είναι ένα κουκούλι, νομίζω, υπάρχει ένα κουκούλι, που το κουκούλι μέσα κρύβει τη ζωή. Είναι το κόκκινο χρώμα το αγαπώ, είναι το χρώμα του πάθους, είναι το χρώμα της ελπίδας, είναι το χρώμα της ανάτασης και φυσικά έχει δίκιο η Νέλη να το αναφέρει, γιατί δεν πάβει και ο εκδοτικός οίκος να θέλει να πουλήσει σωστά. Το βιβλίο είναι ένα εμπόρευμα, ένα εμπορευματικό προϊόν και το κόκκινο χρώμα μένει στο σώμα, στο μάτι, σε μια βιτρίνα, το κόκκινο, και στην πρώτη συλλογή και τώρα στη δεύτερη. Αυτό λοιπόν το κουκούλι αγκαλιάζει σε αδρές γραμμές, αυτό το θα μπορούσε να είναι ζευγάρι. Θα μπορούσε. Επίσης θέλω να πω και κάτι και με αυτό να τελειώσω. Θέλω να πω λίγο κάτι θεμελιακό, μιας και νομίζω εσύ το είπες τώρα, μίλησες λίγο για φυσική, σωστά. Εγώ βέβαια είμαι της άλλης κατεύθυνσης, αλλά παρόλα αυτά θα χρησιμοποιήσω λίγο μαθηματικά εδώ. Θέλω να πω κάτι θεμελιακό για την ποίηση, αλλά και για μένα, εννοώντας τον τρόπο που συλλαμβάνω ένα ποίημα και τον τρόπο που το περνώ στο χαρτί. Το σύστημα της τήξης ανήκει στη γραφή. Το λέω πολύ απλά, θυμόμαστε και τα σχολικά μας, τα η άνω τελεία, το κόμμα, το θαυμαστικό κτλ. Ενώ η ποίηση, τόσο λόγω των καταβολών της, όσο και από τη φύση της, είναι πριν από οποιαδήποτε ομιλία. Αυτό το διαβάζουμε στο Γενικό Προήμιο των Ποιημάτων του Οκτάβιο Πας. Για μένα, η ποίηση, αλλά προηγείται της γραφής. Η δε γραφή χρησιμοποιείται από την ποίηση για να εκφραστεί. Ωστόσο, πολλές φορές της αντιστέκεται ισχυρά, μέχρι που και το ποίημα παίρνει μία μορφή από τις άπειρες του λόγου που θα μπορούσε να έχει. Και επιτρέψτε μου στο σημείο αυτό να διαβάσω ένα δικό μου ποίημα, το διάβασε και η Νέλη, αλλά θέλω να το ξαναδιαβάσω κι εγώ, γιατί περιέχει αυτή την πιο πάνω αξιωματική πρόταση που μόλις σας είπα. Είναι το τρίποντο και είναι στη σελίδα 77. Η Νέλη το βρήκε και αυτό. Λοιπόν, λέει το τρίποντο. Ένα ποίημα φαρό ποτέ δεν είναι τελειωμένο. Απλά ολοκληρώνεται αυτό που στην άψα της στιγμής συνέλαβες ως μια πιθανότητα από τις άπειρες του λόγου. Τρίποντο δεν είναι για να σου σώσει την παρτίδα στο τελευταίο δευτερόλεπτο. Πιο πολύ μοιάζει με εκείνη την παρέα που χρόνια λέει το Σάββατο. Κι όμως εκείνο το παιχνίδι δεν το έχει παίξει ακόμα. Και επειδή βέβαια ψεύτης δεν είμαι, πάμε τώρα στην άλλη πλευρά. Από την άλλη πλευρά υπάρχουν θέματα τα οποία διαπραγματεύομαι και τα έχω καταθέσει με κάποια οριστική μορφή. Εκεί ίσως η στίξη να παίζει ένα ρόλο από την άλλη πλευρά. Δηλαδή να θέλει να θεμελιώσει αυτή την οριστική μου τοποθέτηση απέναντι στα πράγματα. Για παράδειγμα, θέματα που έχουν να κάνουν με ιστορικά γεγονότα και πώς αυτά σχετίζονται με προσωπικά βιώματα, ή έννοιες όπως τα γυρατιά, η φιλία και ο χρόνος. Επιτρέψτε μου να διαβάσω δύο τελευταία. Το πρώτο είναι από τη συλλογή Σύσσωμος, είναι οι αδελφές Στράμπα, σελίδα 54. Και εδώ θα δείτε νομίζω και την αγάπη μου για την ιστορία, όπως είπε πολύ σωστά και η Νέλη, και θα δείτε τι θράψη κάνουν εδώ τα σημεία στίξης. Το ένα μετά το άλλο, απανωτά. Αδελφές Στράμπα, Αθηναής, Αλεξάνδρα, Γραμματική. Μια συνομιλία. Από τους Γκράντε, αλλά και πιο προσωπικούς εορτασμούς για την επέτειο του 1821, αλλά και για τα 100 χρόνια από τη Μικρασιατική καταστροφή, πέρασαν από μπροστά μου ώρες υλικού, έντυπου, ψηφιακού, οπτικού και ηχητικού. Σχεδόν τίποτα δεν συγκράτησα, παρά μια βιβλιογραφία από μια κυριακάτικη εφημερίδα που επιμελώς έκοψα με το ψαλιδάκι και τη φύλαξα στη λίστα των μελλοντικών αγορών. Και αυτή τη φωτογραφία της Παυλίνας Θρουμολοπούλου που απεικονίζει τις τρεις αδελφές Στράμπα στο μπαλκόνι του σπιτιού τους στη Νεάπολη, στο κέντρο της Αθήνας. Έτσι λέει το σημείωμα. Καταγωγή από τη Σμύρνη.
η Αθηναής, η Αλεξάνδρα και η Γραμματική. Πόσων χρόνων είναι στη φωτογραφία? Ποια είναι η πιο μικρή και ποια η πιο μεγάλη? Χαμογελούν στη φωτογραφία. Άλλοι πιο πολύ, άλλοι με λίγο νάζι, η μεσαία μηδιά. Είναι η πιο ντροπαλή ή ίσως η πιο πικραμένη? Μήπως άφησε πίσω κάποιον αγαπημένο, κάποιο παιδί? Πώς τα κατάφεραν και ξέφυγαν από τις φωτιές, τις λαιλασίες, τους βιασμούς? Μήπως έφυγαν νωρίτερα? Πώς σώθηκαν? Μπήκαν σε βάρκα? Ήρθαν στη Μυτιλήνη, τη Χίο ή στο Πειραιά αμέσως? Αν στη φωτογραφία είναι γύρω στα 22, ποιος ξέρει. Θυμάμαι εγώ στα 22 μου φωτογραφία να έχω βγει με ένα φίλο, ένα καλοκαιρινό βράδυ το 93, να φορώ το άσπρο μου πουκάμισο και να κρύβομαι με τα χέρια σαν να τις έχω απέναντι και να με φλερτάρουν. Τότε δεν είχα φύγει ακόμα από τον τόπο μου. Φοιτητής ήμουν και θυμάμαι ρουφούσα κάθε στιγμή της επιστροφής στα χρόνια της ξέφρενης νιώτης. Εκείνες την έζησαν τη νιώτη τους. Πώς πορεύτηκαν στη ζωή? Παντρεύτηκαν, σπούδασαν, έκαναν παιδιά, τα κατάφεραν στα χρόνια της κατοχής? Πείνασαν, πάλεψαν, κατάδωσαν, νικήθηκαν? Άντεξαν να δουν την Αθήνα ελεύθερη και σκλαβωμένη στους Εγγλέζους μαζί? Ψήφισαν πλαστήρα ή παπάγο? Πού ήταν το σπίτι τους? Είχαν κήπο, λουλούδια, γλάστρες, μοσχομύριζαν οι γαζίες? Είχαν ραπτομηχανή Σίγκερ και τικ-τικ-τακ-τακ έραβαν? Όταν τραβούσαν τις κουρτίνες, έκαναν αχ, αναπολώντας τη Σμύρνη και τον τόπο τους και ο άντρας να τους χαϊδεύει τα μαλλιά? Πρόλαβαν να σπρίσουν, να τις φωνάξουν γιαγιά, γιαγιάκα? Ποια έφυγε πρώτη και σε ποια ηλικία? Φοβόντουσαν τα γυρατιά, τις αρρώστιες, τη μοναξιά? Πέθαναν ανάμεσα στις οικογένειές τους ή σε κανένα γυροκομείο? Τις ξέρει κανείς? Έχει ονομαστεί μήπως κανένας δρόμος της Αθήνας? Ξαναγύρισαν στη Σμύρνη? Την ξαναείδαν πριν κλείσουν τα μάτια τους? Γιατί εγώ τώρα τις βλέπω ολοζώντανες μπροστά μου. Εγώ που πάντα νοσταλγώ τον τόπο μου. Και το τελευταίο ποίημα που θέλω να σας διαβάσω απόψε είναι γραμμένο το 1996 στο αγαπημένο Ρέθυμνο. Ένα ιδιαίτερο χειροκρότημα στους Ρεθυμιώτες απόψε. Είναι εδώ φίλοι μου με τους οποίους μας σημάδεψαν τα χρόνια τα φοιτητικά. Μια αγαπημένη μας φίλη από την Ισπανία, τη χαιρετώ, ελληνίστρια, η οποία διδάσκει αρχαία ελληνικά, μεγάλη μας τιμή, αγαπητή μου Μπεατρίκη, διδάσκει αρχαία ελληνικά σε Λύκειο της Τενερίφης, η αγαπημένη μου φίλη από το Ρέθυμνο, και θέλω να διαβάσω ένα ποίημα γραμμένο το 1996 για το χρόνο. Δεν αφαιρώ ούτε τελεία, ούτε κόμμα. Και νομίζω είναι από αυτά που σας είπα πριν, τα ποίηματα τα αξιωματικά. Ο χρόνος. Σελίδα 61. Με αυτό κλείνει η πρώτη συλλογή. Ένα παιδάκι πλανομούτρικο με καφέ μάτια αλμυρό, στην παραλία όρθιο, με ανοιχτές τις παλάμες, να κοιτάζει ίσα πέρα κάπου και η άμμος να κυλά, να αιωρείται μέσα από τα δάχτυλά του. Ο αέρας να το κουνάει το τσουλούφι του, να είναι λίγο θλιμμένο, λίγο σαν να ξέρει και να είναι καλοκαίρι. Αυτός είναι ο χρόνος. Τελεία και παύλα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα είναι μεγάλη μας χαρά να μοιραστείτε σκέψεις, συναισθήματα, ό,τι νιώσατε από την σημερινή μας συνάντηση, σε αυτή τη βραδιά ποίησης. Ο λόγος σε εσάς. Ή αν υπάρχει κάποια ερώτηση. Φυσικά, οι ερωτήσεις πάντοτε καλοδεχόμενες. Εγώ
βέβαια από εδώ δεν σας βλέπω καλά. Να ψήσω το φως. Όποιος είναι να φωνάξει, γιατί δεν τους βλέπουμε καλά, ναι. Αν δεν υπάρχει, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να πω μόνο ένα τελευταίο για το πόσο σημαντικό είναι το γεγονός, το είπε και ο Τίτος Πατρίκιος, ο οποίος νομίζω πλησιάζει τα 100 στο φεστιβάλ βιβλίου που έγινε στα Χανιά πριν από μερικές μέρες, ότι όσο περνάει ο καιρός και ακόμα είναι ενεργός και γράφει είτε τα πεζάτια είτε τα ποιητικά του, αισθάνεται την ποίηση σαν γεφυροποιό. Και εγώ χαίρομαι πάρα πολύ απόψε που η ποίηση ήταν μια αφορμή επικοινωνίας. Γιατί ξαναλέω, μπορεί αυτός που θα διαβάσει, που θα πάρει την ποιητική συλλογή, να έχουμε μια μορφή επικοινωνίας μεταξύ ποίησης ή ποιητή και αναγνώστη. Αυτό όμως που κάναμε σήμερα είναι μια επικοινωνία της ποίησης με όλους μας σαν κοινότητα και σαν Δήμο. Και πάλι σας ευχαριστούμε πολύ.